πήγε το κιόσκι? Το ξουρίσαν? Βολάρα. Λοιπόν, Vestrom 650. Στο κολλητάκι. Δικύλινδρο V-twin engine, σε 90 μοίρες σχεδόν η μηχανή, δεν είναι παράλληλος ο κινητήρας. Λαδάκια γύρω στα 3 λίτρα παίρνει. Μία εξάτμιση. Η μηχανή έχει 46 μπαγαζιέρα κάπα. Έχει crash bars. Έχει εδώ πέρα handguards για κρύο και για πέσιμο. Μπαράκι για μαλακίες. Και άλλο μπαράκι για GPS και κινητό. Ζελατίνα Air Max με αυτοκόλλητο Vestrom Greek Radius για συν 1 ύπο και τριπλάσια κατανάλωση. Είδατε. Προσωπική άποψη, αυτή η μηχανή είναι ο ορισμός του entry main level touring. Αν θες κάτι να ξεκινήσεις σε μια σοβαρή μηχανή για ταξίδια, προφανώς η νούμερο 1 λύση είναι Vestrom. Η μηχανή είναι και 650 κυβικά, στο μέγεθος μοιάζει για χιλιάρα, είναι ογκώδες, μεγάλη. Δηλαδή αν συγκρίνεις σε μια CBR 600 ή ξέρω εγώ GSXR, η Vestrom είναι και πιο ψηλή και πιο μεγάλη προφανώς. Δεν είναι καλή ιδέα να ξεκινήσεις το ταξίδι σου στον κόσμο των μηχανών με πρώτη μηχανή αυτήν. Η καλύτερη λύση είναι να πας σε κάτι πιο μικρό πρώτα, όπως CBF 125. Η μηχανή είναι αρκετά βαριά, είναι γύρω στα 220 κιλά και κάτι, αλλά είναι τόσο σταθερή σε στροφές, στην κίνηση, έχει τόσο καλή γεωμετρία που δεν σε ενοχλεί καθόλου. Αυτό είναι μοντέλο του 7 με ABS. Είναι πολύ καλά τα φρένα, πραγματικά πάρα πολύ καλά, και σε σχέση με ένα όχημα που δεν έχει ABS είναι πολύ μεγάλη διαφορά, φαίνεται. Αν λατρεύετε τα ταξίδια και θέλετε μια σοβαρή μηχανή να σας μείνει χρόνια, προφανώς η Vestrom είναι από τις πρώτες λύσεις. Γι' αυτό είναι νομίζω μέσα στις 10 καλύτερες μηχανές που έχουν φτιαχτεί ποτέ. Γιατί? Όπως έλεγε και αυτός από τα κόκκινα φεγγάρια ο δάσκαλος, Old Japanese School. Είναι αυτός ο σκελετός, είναι το ιαπωνικό, το καλό, γιατί made in Japan. Είναι το ποιοτικότερο υλικό, τέλος. Έχει πολύ καλή οικονομία βενζίνης, ανάλογα και πώς πάει το χεράκι, και επειδή εμένα χαίρεται το χεράκι συνήθως, η Vestrom έχει κατανάλωση γύρω στα 5 με 5,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Από θερμοκρασία μια χαρά, δεν ζεσταίνεται πολύ και ας κουράζεται. 2 φώτα τεράστια, δεν έχεις θέμα. It's built like a tank, τέλος. Επειδή η μηχανή είναι ψηλή και μεγάλη, δεν είναι κατάλληλη για αναβάτες κάτω από 1,75 στο περίπου. Θα πατάς τις μύτες. Εξάλλου στην Ελλάδα είναι από τα πιο πετυχημένα μοντέλα. Όλη η Ελλάδα γεμάτη Vestrom είναι, άμα δεις. Αλλά φοβούνται να τα κυκλοφορήσουν. Αυτό έχω δει. Δηλαδή, ταξιδεύτε παιδιά, είναι on-off, σχετικά on-off. Δεν είναι καθαρό on-off. Είναι touring μηχανή. Φτιάχτηκε για να πηγαίνεις ταξιδάκια, να βγαίνεις από την πόλη μέσα. Μην την έχεις μόνο για δουλειά και marketing. Είναι κρίμα από το Θεό τέτοια μηχανή. Είναι θηρία από τα λίγα και πλέον δεν βγαίνουν τέτοιες μηχανές. Οπότε είσαι ένας σοβαρός αναβάτης, θες να πάρεις μια μηχανή να σου μείνει χρόνια, να κάνεις τα πάντα, δουλειές, ταξίδια, δεύτερο άτομο, άνεση, οικονομία. Παίρνεις Vestrom και δεν κοιτάς τίποτε άλλο. Τέλος. Η Vestrom θέλει να είσαι λίγο ψωμωμένος, να έχεις λίγη δύναμη, επειδή είναι βαριά και μεγάλη στον όγκο. Πρέπει να έχεις λίγο δύναμη να την κουμαντάρεις, να την κινήσεις, ανέβει δεύτερο άτομο, αλλιώς θα σου φύγει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο.